Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας στο πρόγραμμα Αξιοποίηση Εργαλείων Τεχνητής Νοημοσύνης στις Επιχειρήσεις. Ως γνωστόν, το πρόγραμμα συνδιοργανώνεται στο πλαίσιο της συνεργασίας μεταξύ της Περιφέρειας Κρήτης, του Επιστημονικού και Τεχνολογικού Πάρκου Κρήτης και του κόμβου DigiGov InnoHub. Το πρόγραμμα αποτελείται από 4 σεμινάρια. Το σημερινό έχει τίτλο «Εισαγωγή στην τεχνητή νοημοσύνη». Το επόμενο σεμινάριο θα εστιάσει στην τεχνητή νοημοσύνη στον τομέα της αγροδιατροφής. Το τρίτο θα εστιάσει στον τομέα του περιβάλλοντος και της ενέργειας. Και το τέταρτο και τελευταίο θα εστιάσει σε ψηφιακές τεχνολογίες και εργαλεία και εφαρμογές για τον σύγχρονο οργανισμό. Λεπτομέρειες περισσότερες, όπως προείπε η κυρία Πατσιαλή, σε σύντομο χρονικό διάστημα. Τώρα, για να πάμε στο κυρίως θέμα, εδώ και τώρα. Σήμερα είναι μαζί μας η κυρία Ακριβή Κρούσκα, την οποία τη βλέπετε στο Zoom. Η κυρία Κρούσκα είναι επίκουρη καθηγήτρια στο Τμήμα Μηχανικών Πληροφορικής και Υπολογιστών της Σχολής Μηχανικών του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής. Η κυρία Κρούσκα έχει μεγάλη εμπειρία σε έργα αιχμής που προάγουν τις προηγμένες τεχνολογίες και τον ψηφιακό μετασχηματισμό. Έχει συμμετάσχει σε επιμορφώσεις για την ενίσχυση των ψηφιακών δεξιοτήτων εργαζομένων σε δημόσιους και ιδιωτικούς φορείς. Και επίσης και παράλληλα, η κυρία Κρούσκα διαθέτει πλούσιο ερευνητικό έργο στον χώρο της τεχνητής νοημοσύνης σε πεδία όπως τα έξυπνα συστήματα, η μηχανική μάθηση, η ανθρωποκεντρική τεχνητή νοημοσύνη και προηγμένες ψηφιακές εφαρμογές. Καλώς ήρθατε, κυρία Κρούσκα. Θα προτιμούσαμε να σας είχαμε εδώ επίσης και εσάς διαζώσεις. Διαζώσεις έχουμε την κυρία Ευκαινία Γκίνη. Καλώς ήρθατε και ευχαριστούμε που είστε εδώ, η οποία είναι υποψήφια διδάκτορα στο Τμήμα Μηχανικών Πληροφορικής και Υπολογιστών του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής. Ειδικεύεται σε θέματα εφαρμογών της τεχνητής νοημοσύνης και στη χρήση εργαλείων χωρίς κώδικα. Έχει σχεδιάσει και υλοποιήσει επιμορφώσεις με έμφαση στην πρακτική, ασφαλή και στοχευμένη αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης. Αναπτύσσει hands-on εργαστήρια που αφορούν στη δημιουργία περιεχομένου, την αυτοματοποίηση διαδικασιών και την εφαρμογή έξυπνων λύσεων σε πραγματικά εργασιακά περιβάλλοντα. Και στόχος της κυρίας Γκίνη είναι να κάνει την τεχνητή νοημοσύνη προσβάσιμη και πραγματικά χρήσιμη σε κάθε επαγγελματία, ανεξάρτητα από τεχνικό υπόβαθρο. Ακούγεται οραματικό, αναπτυξιακό και χρήσιμο. Εγώ ονομάζομαι Κωστής Μανασάκης, είμαι οικονομολόγος, είμαι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Κρήτης και δουλεύω σε θέματα επιχειρηματικής στρατηγικής, ψηφιακού μετασχηματισμού και πράσινου μετασχηματισμού. Τώρα, στα διαδικαστικά. Το σημερινό σεμινάριο αποτελείται από 3 μέρη. Το πρώτο μέρος έχει τίτλο «Εισαγωγή στην τεχνητή νοημοσύνη και ανάλυση δεδομένων». Το δεύτερο μέρος έχει τίτλο «Παρουσίαση πρακτικών εφαρμογών τεχνητής νοημοσύνης». Και το τρίτο και τελευταίο μέρος έχει τίτλο «Εφαρμογή σε επιχειρηματικά σενάρια προσαρμοσμένα στους συμμετέχοντες». Το πρώτο μέρος το συντονίζει η κυρία Κρούσκα και θα έχει διάρκεια περίπου 45 με 50 λεπτά. Στο τέλος αυτών των 45-50 λεπτών θα γίνει ένα 10 λεπτό διάλειμμα. Όσοι είστε εδώ, τυχόν ερωτήσεις, σχόλια, απευθείας στην κυρία Κρούσκα, έτσι κι αλλιώς ο ήχος φτάνει μέχρι το ηχείο που έχουμε εδώ. Όσοι συμμετέχετε μέσω Zoom, τυχόν ερωτήσεις ή σχόλια τα γράφετε στο chat, τα συγκεντρώνω εγώ και τα μεταφέρω στην κυρία Κρούσκα. Και το δεύτερο και στο τέλος του πρώτου μέρους θα κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα. Θα ακολουθήσει το δεύτερο και το τρίτο μέρος συνεχόμενα, χωρίς διάλειμμα, άρα περίπου στις 2 και κάτι θα ξεκινήσουμε το δεύτερο και το τρίτο μέρος. Το δεύτερο και το τρίτο μέρος θα το συντονίσει η κυρία Γκίνη και αντίστοιχα ερωτήσεις, σχόλια κτλ. Τις συντονίζουμε όπως και στο πρώτο μέρος. Είμαστε ακριβώς στην ώρα μας, άρα εκ της αρχής έχουμε ξεκινήσει πολύ καλά. Κυρία Κρούσκα, καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε μαζί μας ψηφιακά. Ο λόγος είναι σε εσάς. Καλησπέρα και από μένα. Ελπίζω να ακούγομαι καλά. Βεβαίως. Ωραία, ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εισαγωγή και ευχαριστώ πάρα πολύ και όλους σας για την παρουσία σας σε αυτό το σεμινάριο. Θα ξεκινήσω λίγο να κάνω τον διαμοιρασμό. Ένα λεπτό. Ωραία. Νομίζω φαίνεται η παρουσίαση. Σωστά. Ωραία. Λοιπόν, επομένως, σε αυτό το πρώτο σεμινάριο που αφορά την εισαγωγή στην τεχνητή νοημοσύνη, αυτά τα οποία θα δούμε σήμερα, ένα λεπτάκι, θα μιλήσουμε για κάτι το οποίο ακούγεται παντού στην τεχνητή νοημοσύνη. Δεν θα μιλήσουμε έτσι με τεχνικούς όρους, θα προσπαθήσουμε όσο πιο απλά να εξηγήσουμε τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη και στόχος μας είναι να καταλάβετε το τι είναι,
το τι όντως μπορεί να κάνει η τεχνητή νοημοσύνη για τον καθένα μας, είτε εργαζόμαστε στο δημόσιο, είτε σε μια επιχείρηση. Επομένως, θα δούμε αρχικά κάποια θεωρητικά θέματα και πρακτικές εφαρμογές και φυσικά πώς μπορούμε να την χρησιμοποιήσουμε με ασφάλεια και υπευθυνότητα. Πριν όμως ξεκινήσουμε αυτά τα θέματα, θα ήθελα να σας παρακαλέσω να συνδεθείτε στο Vivox. Είναι μια εφαρμογή η οποία θα μας δώσει τη δυνατότητα να κάνουμε το μάθημα λίγο πιο αλληλεπιδραστικό. Θα σας εμφανίζονται ερωτήσεις και τα απαντάτε. Δεν έχουν φυσικά ρόλο αξιολόγησης οι ερωτήσεις, είναι περισσότερο για να έχουμε ένα feedback στην όλη επικοινωνία μας. Επομένως, ή σκανάρετε το QR code, δεν χρειάζεται να κατεβάσετε κάποια εφαρμογή, μπαίνετε στο browser γράφοντας vivox.app σε αυτή την ιστοσελίδα και δίνοντας αυτό το ID. Επομένως, ή με αυτόν τον τρόπο ή σκανάροντας το QR code. Παρακαλώ πολύ, όσοι περισσότεροι μπορείτε να συνδεθείτε από τους υπολογιστές σας ή το κινητό σας. Και καλό είναι να το κρατήσετε καθ' όλη τη διάρκεια της διάλεξης, καθότι θα εμφανίζονται κατά διαστήματα ερωτήσεις. Πάμε να δούμε, για παράδειγμα, μία πρώτη ερώτηση. Βλέπετε, αντίστοιχα βλέπω έχουν συνδεθεί ήδη 23 άτομα, όσοι περισσότεροι μπορείτε. Υπάρχουν τα στοιχεία και εδώ, για όσους συνδεθήκατε τώρα. Επομένως, μια πρώτη ερώτηση να δούμε λίγο πώς αντιλαμβανόμαστε την τεχνητή νοημοσύνη. Τι πιστεύετε ότι είναι η τεχνητή νοημοσύνη από τις απαντήσεις έτσι που έχουν δοθεί? Τονίζω πάλι, δεν έχει ρόλο αξιολογικό αυτό, δεν είναι αξιολόγησή σας, είναι απλά έτσι μια ανατροφοδότηση. Επομένως, μη φοβάστε να απαντήσετε. Ωραία, έχουμε απαντήσει έτσι οι περισσότεροι. Πάμε να δούμε τι πιστεύετε ότι είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Πολύ σωστά απαντήσατε όλοι ότι στην ουσία η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα σύνολο συστημάτων που μαθαίνουν από δεδομένα και εκτελούν εργασίες που μοιάζουν με ανθρώπινες. Πάρα πολύ σωστά, όλοι δηλαδή έχουμε αντιληφθεί τον όρο σωστά. Ποια από τα παρακάτω εργαλεία χρησιμοποιούν τεχνητή νοημοσύνη? Να πούμε ότι εννοείται η τεχνητή νοημοσύνη βρίσκεται σε πάρα πολλά συστήματα χωρίς πολλές φορές να την αντιλαμβανόμαστε. Ωραία. Για να δούμε πάλι τις απαντήσεις σας. Πάρα πολύ σωστά, είναι σε όλα τα παραπάνω. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι το ChatGPT. Πλέον, επειδή θα το πούμε και παρακάτω στην διάλεξή μας, το ChatGPT σήμερα έχει κατακλείσει έτσι τον κόσμο, ωστόσο δεν είναι αυτό η τεχνητή νοημοσύνη. Είπαμε, η τεχνητή νοημοσύνη βρίσκεται στα συστήματα και λειτουργεί, κάνει διάφορες εργασίες σαν να έχει ανθρώπινη νοημοσύνη. Το συναντάμε σε όλες τις εφαρμογές, το Google Maps που μας βγάζει εξατομικευμένες διαδρομές, τη πιο σύντομη διαδρομή, αντιλαμβάνεται ποιοι δρόμοι έχουν κίνηση και προσαρμόζει την διαδρομή. Το Netflix που μας προτείνει εξατομικευμένες ταινίες, δηλαδή από πίσω λειτουργούν αλγόριθμοι τεχνητής νοημοσύνης, και φυσικά το ChatGPT έχει τη τεχνητή νοημοσύνη που θα δούμε στη συνέχεια τι ακριβώς είναι αυτό. Και μία έτσι τελευταία από τις πρώτες ερωτήσεις μας. Δεν μπορέσουμε να δει. Ποια από τα παρακάτω εργαλεία χρησιμοποιείται ήδη? Δυστυχώς τώρα εδώ για κάποιο λόγο δεν μας επιτρέπει. Ωραία, δεν πειράζει. Θα ήταν ενδιαφέρον αν μπορούσαμε να τη δούμε. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Όπως πολύ σωστά απαντήσατε και προηγουμένως, είναι η ικανότητα
ενός συστήματος, ενός υπολογιστή να μπορεί να εκτελεί λειτουργίες οι οποίες μοιάζουν με την ανθρώπινη νοημοσύνη. Δηλαδή στην ουσία μιμείται την ανθρώπινη νοημοσύνη, το πώς δηλαδή μαθαίνει, κατανοεί, αναλύει, δημιουργεί πράγματα. Αυτό που μας επιτρέπει η τεχνητή νοημοσύνη είναι στις μηχανές να αντιλαμβάνονται το περιβάλλον τους. Αυτό μπορεί να γίνει μέσω αισθητήρων ή με διάφορους τρόπους να εισάγουμε δεδομένα στις μηχανές, να αναλύουν τις πληροφορίες και να λαμβάνουν αποφάσεις για την επίτευξη συγκεκριμένων στόχων. Επομένως, τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης αυτό που κάνουν είναι να μαθαίνουν από δεδομένα, να αναγνωρίζουν μοτίβα και να προσαρμόζουν τη συμπεριφορά τους και να μπορούν έτσι να επιλύουν προβλήματα αυτόνομα ή ημιαυτόνομα. Παραδείγματα είναι, όπως είπαμε προηγουμένως, στο Google Maps, στο Netflix, τα φίλτρα ανεπιθύμητων email και άλλα πολλά. Πολλές φορές γίνεται μία σύγχυση με την γενετική τεχνητή νοημοσύνη που έχει εμφανιστεί το τελευταίο καιρό. Η διαφορά είναι ότι στην γενετική τεχνητή νοημοσύνη έχουμε επεξεργασία μεγάλων μοντέλων δεδομένων, δηλαδή που εκπαιδεύονται σε τεράστιες ποσότητες δεδομένων, με στόχο την δημιουργία νέου περιεχομένου. Επομένως, αυτά τα συστήματα δημιουργούν κείμενο, εικόνες, βίντεο, ακόμα και κώδικα. Παραδείγματα τέτοια είναι το γνωστό σε όλους μας ChatGPT, το Copilot και άλλα πολλά, το Gemini. Κάθε εταιρεία, κάθε μεγάλη εταιρεία στην ουσία πλέον έχει αναπτύξει το δικό της chatbot. Άλλα είναι προσαρμοσμένα στο να δημιουργούν κείμενο, άλλα εστιάζουν στην ανάπτυξη, στη δημιουργία εικόνων και επεξεργασίας εικόνων. Πλέον όλο και εξελίσσονται και αυτά, βλέπουμε σωματώνονται λειτουργίες όπως το να από εκεί που απλά δίνανε κείμενο πλέον μπορούν να παράγουν και έγγραφα, παρουσιάσεις, Excel, αρχεία. Δηλαδή βλέπουμε ότι όλο εξελίσσονται. Η γενετική τεχνητή νοημοσύνη χρησιμοποιείται πάρα πολύ για την παραγωγή περιεχομένου, την αυτοματοποίηση εργασιών, καθώς και την ανάλυση και την υποστήριξη, ανάλυση δεδομένων και την υποστήριξη αποφάσεων. Ποια είναι τώρα η σημασία της τεχνητής νοημοσύνης? Η τεχνητή νοημοσύνη υπάρχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια και έχει εξελιχθεί, έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ λόγω της τεράστιας εξέλιξης των υπολογιστών και της μεγάλης αύξησης των δεδομένων και των νέων αλγορίθμων που έχουν προκύψει. Αυτό που κάνει η τεχνητή νοημοσύνη πλέον έχει επηρεάσει την καθημερινότητά μας, από τις ψηφιακές υπηρεσίες μέχρι και την εργασία μας. Στο άμεσο μέλλον, που ήδη το βλέπουμε κιόλας, αναμένεται να φέρει μεγάλες αλλαγές και να παίξει κεντρικό ρόλο στον ψηφιακό μετασχηματισμό των οργανισμών, των επιχειρήσεων και της κοινωνίας γενικότερα. Όπως παλιότερα έγινε έτσι απαραίτητη η χρήση των υπολογιστών, έτσι πλέον το ίδιο συμβαίνει και με τη τεχνητή νοημοσύνη. Έχει αρχίσει να γίνεται απαραίτητη παντού. Να δούμε κάποια παραδείγματα χρήσης της τεχνητής νοημοσύνης, καθότι η τεχνητή νοημοσύνη βρίσκεται παντού γύρω μας και πάρα πολλές φορές δεν την αντιλαμβανόμαστε ότι την χρησιμοποιούμε. Για παράδειγμα, στα κινητά μας τηλέφωνα υπάρχουν ψηφιακοί προσωπικοί βοηθοί που αναγνωρίζουν τη φωνή, οργανώνουν ραντεβού, μπορούν να απαντούν σε ερωτήσεις. Στο σπίτι μας χρησιμοποιούμε έξυπνες συσκευές όπως τα κλιματιστικά, τις ρομποτικές σκούπες, οι οποίες μπορούν να προσαρμόσουν τη λειτουργία τους με βάση το περιβάλλον. Στους δρόμους τώρα έχουμε τα αυτόνομα αυτοκίνητα, περισσότερο τα συναντάμε στο εξωτερικό, ή μη αυτόνομα αυτοκίνητα, τα οποία αξιοποιούν αισθητήρες και αλγορίθμους για να καταλάβουν το περιβάλλον και να λάβουν αποφάσεις. Στο διαδίκτυο
Επίσης, η τεχνητή νοημοσύνη καθορίζει τι θα μας εμφανίζεται στις αναζητήσεις, μεταφράζει αυτόματα κείμενα, βελτιώνει τις διαφημίσεις δίνοντάς μας εξατομικευμένο περιεχόμενο και άλλα έτσι πολλά. Τώρα στους κλάδους της παραγωγής και της γεωργίας, άλλοι εδώ συναντάμε συστήματα παρακολούθησης καλλιεργειών, ακόμα και εργαλεία που προβλέπουν τις ανάγκες για άδρευση ή λίπανση. Επιπλέον, η τεχνητή νοημοσύνη ενισχύει την κυβερνοασφάλεια και μας βοηθάει να αντιμετωπίσουμε έτσι τη παραπληροφόρηση. Με λίγα λόγια, είναι ήδη μέρος της καθημερινότητάς μας, μας επηρεάζει διαρκώς όλο και περισσότερο, σε όλους τους περισσότερους τομείς εμφανίζεται και γίνεται απαραίτητη. Να δούμε και άλλα παραδείγματα, για παράδειγμα, έτσι πιο συγκεκριμένα παραδείγματα, στην υγεία, όπου χρησιμοποιείται για ανάλυση μεγάλων συνόλων ιατρικών δεδομένων, με στόχο να γίνει διάγνωση ασθενειών, να γίνει καλύτερη πρόταση θεραπείας και γενικά να χρησιμοποιηθεί για επιστημονικές ανακαλύψεις. Επιπλέον, οι εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης βοηθάνε στην αξιολόγηση εικόνων, στη γρήγορη αξιολόγηση εικόνων που προέρχονται από αξονικές ή μαγνητικές εξετάσεις και έτσι να έχουμε έγκυρη ανίχνευση πάλι ασθενειών και την υποστήριξη ιατρικών αποφάσεων. Αυτό που πρέπει να έχουμε υπόψη μας είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη δεν αποφασίζει μόνη της, πάντα χρησιμοποιείται συμπληρωματικά για την υποστήριξη των αποφάσεών μας και αυτή είναι η πιο έτσι δόκιμη χρήση της στις υπηρεσίες που θέλουμε. Επιπλέον έχουμε και τα συστήματα τηλεϊατρικής, τα οποία προσφέρουν άμεση πρόσβαση σε υπηρεσίες υγείας και επιτρέπουν την παρακολούθηση των ασθενειών εξ αποστάσεως. Επομένως, ο γιατρός, ανά πάσα στιγμή που δει κάποιο πρόβλημα σε έναν ασθενή, μπορεί να επέμβει άμεσα και να χορηγήσει μία αγωγή ή να προσαρμόσει την αγωγή που ήδη παίρνει ο ασθενής. Τώρα, τις μεταφορές, η νοημοσύνη μπορεί να ενισχύσει την ασφάλεια και την ροή κυκλοφορίας μέσω της έξυπνης κινητικότητας. Επομένως, να έχουμε μια καλύτερη διαχείριση των κόμβων και πρόβλεψης του κυκλοφοριακού φόρτου. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την ανάπτυξη αυτόνομων οχημάτων, όπως είπαμε και προηγουμένως, και στην μείωση λαθών των οδηγών. Εδώ στην Ελλάδα μπορεί να μην έχουμε τόσο πολύ τα αυτόνομα αυτοκίνητα, ωστόσο όλα τα σύγχρονα αυτοκίνητα πλέον έχουν συστήματα που βοηθούν τον οδηγό, είτε να αποφύγει κάποιο εμπόδιο, ακόμα και τη ρύθμιση των φωτών ή των ιαλοκαθαριστήρων, ανάλογα τις συνθήκες που εντοπίζουν και δρούν αυτόνομα. Στο μεταποιητικό κλάδο βλέπουμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη παίζει καθοριστικό ρόλο στην γραμμή παραγωγής, καθώς μειώνει ελαττώματα, μπορεί να προβλέψει τυχόν αστοχίες των μηχανημάτων και έτσι να έχουμε πιο έγκυρη συντήρηση. Επιτρέπει την αυτοματοποίηση διαδικασιών μέσω ρομποτικών συστημάτων και επιπλέον βοηθάει πάρα πολύ και στην παρακολούθηση της ποιότητας και της αύξησης της παραγωγής. Μπορούμε να έχουμε διάφορους αισθητήρες και να έχουμε καλύτερη ιχνηλάτευση των προϊόντων μας και σε περίπτωση που κάποιες συνθήκες δεν είναι ιδανικές να ενημερωνόμαστε για να αποφύγουμε τυχόν βλάβες ή αλλοιώσεις στα προϊόντα μας. Στα τρόφιμα και στην γεωργία
Πάλι βλέπουμε πολλές εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης. Μπορούμε να έχουμε συστήματα που να διαχειρίζονται την άρδρευση, τη λίπανση, την κατανάλωση νερού και έτσι να μειώνεται το κόστος και περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Να έχουμε ρομποτικά συστήματα για τη συγκομιδή προϊόντων, καθώς επίσης σε πολλά αγροκτήματα και κτηνιατρικές μονάδες χρησιμοποιείται η τεχνητή νοημοσύνη με διάφορους αισθητήρες που βάζουμε και συστήματα που κάνουν προβλέψεις με βάση τα δεδομένα που συλλέγουν από τους αισθητήρες και να παρακολουθούμε τις καλλιέργειές μας, τα ζώα και τις περιβαλλοντικές συνθήκες, έτσι ώστε να ενημερωνόμαστε για διάφορα προβλήματα που μπορεί να εμφανιστούν και έτσι να δρούμε πριν γίνει κάτι καταστροφικό. Στην δημόσια διοίκηση πάλι έχει ενσωματωθεί πάρα πολύ τεχνητή νοημοσύνη, χρησιμοποιείται για να αναγνωρίσουμε διάφορα πρότυπα και να βελτιώσουμε τις υπηρεσίες που παρέχουμε προς τους πολίτες. Μπορεί να γίνει η επεξεργασία των αιτημάτων, των εγγραφών και διάφορων διοικητικών διαδικασιών με στόχο την ταχύτερη και ακριβέστερη χρησιμοποιείται πολύ και για την πρόγνωση φυσικών καταστροφών, έτσι ώστε να έχουμε έγκυρη προειδοποίηση και καλύτερη προετοιμασία των υπηρεσιών. Το έχουμε δει αυτό πάρα πολύ να εφαρμόζεται με τα μηνύματα που μας στέλνονται αυτόματα για διάφορα καιρικά φαινόμενα που μπορεί να εμφανιστούν. Και επιπλέον βοηθάει γενικότερα στην ψηφιακή μεταρρύθμιση της δημόσιας διοίκησης, ενισχύοντας την διαφάνεια και την λογοδοσία. Πάμε να δούμε λίγο πώς θεωρείτε έτσι ότι έχει επηρεάσει ή θα επηρεάσει η τεχνητή νοημοσύνη την δουλειά σας. Αν θα την επηρεάσει σε τέτοιο βαθμό που πιστεύετε ότι το επάγγελμά σας, η θέση εργασίας σας δεν θα υπάρχει πια και θα χρειαστεί να αλλάξουν επαγγελματικό προσανατολισμό, ότι θα την επηρεάσει αλλά περισσότερο σαν βοήθεια, συμπληρωματικά δηλαδή στην εργασία σας, ή δεν μπορεί καθόλου να χρησιμοποιηθεί στο τομέα σας η τεχνητή νοημοσύνη, ή μπορεί ακόμα και να μην είστε σίγουρος ποια μπορεί να είναι η επιρροή της τεχνητής νοημοσύνης στην εργασία σας. Τι από αυτά πιστεύετε? Για να δούμε και τα αποτελέσματα. Ωραία. Οι περισσότεροι, το καλό είναι ότι όλοι έχουμε κατανοήσει ότι η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι απειλή για την εργασία μας. Δεν έρχεται για να πάρει τη δουλειά μας, ίσα ίσα έρχεται για να μας βοηθήσει, να μας πάρει τα κουραστικά, τα επαναλαμβανόμενα κομμάτια αυτής, να μας βοηθήσει να είμαστε πιο παραγωγικοί, και επιπλέον αυτό που θα κάνει είναι το να αλλάξει λίγο, μπορεί να αλλάξει τον ρόλο και την φύση της δουλειάς μας και να χρειαστεί να αποκτήσουμε έτσι νέες δεξιότητες για να χειριστούμε και να ανταπεξέλθουμε σε αυτά τα νέα περιβάλλοντα. Ωστόσο είναι κάτι το οποίο είναι πολύ θετικό για την εργασία μας, η ενσωμάτωση της τεχνητής νοημοσύνης. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε λίγο κάποιους όρους τεχνητής νοημοσύνης που είναι έτσι πολύ διαδεδομένοι, τους ακούμε, αλλά μπορεί να μην έχουμε αντιληφθεί ακριβώς τι σημαίνει. Ένας όρος είναι η μηχανική μάθηση. Ακούμε για αλγορίθμους μηχανικής μάθησης που χρησιμοποιούν οι υπολογιστές. Να δούμε τι είναι αυτή. Στην ουσία η μηχανική μάθηση είναι ένας κλάδος της τεχνητής νοημοσύνης,
όπου οι υπολογιστές μαθαίνουν από δεδομένα χωρίς να έχουν προγραμματιστεί ρητά στο τι θα κάνουν. Επομένως, τα συστήματα εκπαιδεύονται σε παραδείγματα και στη συνέχεια κάνουν τις προβλέψεις ή παίρνουν αποφάσεις βασισμένα στα νέα αυτά δεδομένα. Χρησιμοποιείται πάρα πολύ η μηχανική μάθηση στη καθημερινότητά μας χωρίς να την αντιλαμβανόμαστε. Τα περισσότερα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης χρησιμοποιούν τέτοιους αλγορίθμους, όπως είπαμε και προηγουμένως, το φιλτράρισμα των spam, η αναγνώριση εικόνας ή φωνής, οι διάφορες προτάσεις περιεχομένου που μας γίνεται σε πλατφόρμες όπως το Netflix, το YouTube, ακόμα και στα e-shops, στα καταστήματα, στα ηλεκτρονικά καταστήματα χρησιμοποιούν τέτοιους αλγορίθμους για την υπόθεση προϊόντων και εξατομικευμένων προτάσεων και επίσης την ανάλυση δεδομένων για την υποστήριξη της λήψης αποφάσεων. Άρα οι αλγόριθμοι μηχανικής μάθησης αυτό που κάνουν είναι να επιτρέπουν στους οργανισμούς και στις επιχειρήσεις να εντοπίσουν τάσεις, να προβλέπουν συμπεριφορές και να βελτιστοποιούν τις διαδικασίες. Εδώ βλέπουμε τις κατηγορίες της μηχανικής μάθησης. Στην ουσία έχουμε την επιβλεπόμενη μάθηση, όπου ο υπολογιστής μαθαίνει από σωστά παραδείγματα, και την μη επιβλεπόμενη μάθηση, που εκεί προσπαθεί μόνος του να βρει τις κρυφές δομές μέσα στα δεδομένα. Πάμε να δούμε λίγο πιο αναλυτικά, να καταλάβουμε τι είναι οι κατηγορίες των αλγορίθμων μηχανικής μάθησης. Όπως είπαμε, στην επιβλεπόμενη μάθηση, ο αλγόριθμος μαθαίνει μέσα από παραδείγματα. Επομένως, έχουμε κάποια training test, δοκιμαστικά δεδομένα όπως λέγονται, τα οποία χαρακτηρίζονται ως προς τη σωστή τους απάντηση, και μέσα από αυτά τα δοκιμαστικά δεδομένα, όπως βλέπουμε εδώ και στην εικόνα, μαθαίνει ο αλγόριθμος. Επομένως, όταν του έρχονται νέα δεδομένα, προσπαθεί να τα κατηγοριοποιήσει βάσει αυτής της εκπαίδευσης που έχει κάνει από τα δοκιμαστικά δεδομένα. Για παράδειγμα, χρησιμοποιείται για κατηγοριοποίηση, δηλαδή ένα email είναι spam, ναι ή όχι, αφού έχει κάποια δοκιμαστικά δεδομένα που έχουν χαρακτηριστεί κάποια email ως spam ή όχι. Επομένως, κάθε νέο email μπορεί να το ταξινομήσει, να το κατηγοριοποιήσει σε αυτή την κατηγορία. Ή έχουμε και την παλιδρόμηση, που εδώ χρησιμοποιείται για πρόβλεψη τιμών. Για παράδειγμα, την πρόβλεψη της τιμής ενός ακινήτου, η οποία έχουμε πάλι σαν δοκιμαστικά δεδομένα πάρα πολλά ακίνητα με τα χαρακτηριστικά τους και τη τιμή τους. Επομένως, κάθε νέο ακίνητο που θέλουμε να κάνουμε μια εκτίμηση, μέσω αυτής της εκπαίδευσης των δοκιμαστικών δεδομένων που έχει ο αλγοριθμός μας, μπορεί να κάνει μια εκτίμηση της τιμής του ακινήτου. Απ' την άλλη έχουμε τους αλγορίθμους μη επιβλεπόμενης μάθησης. Εδώ δηλαδή δεν έχουμε τα δοκιμαστικά δεδομένα. Ο αλγόριθμος προσπαθεί από μόνος του να βρει μοτίβα μέσα στα δεδομένα, χωρίς να έχει αυτές τις σωστές απαντήσεις, χωρίς να έχει αυτόν τον χαρακτηρισμό των δεδομένων. Επομένως, χρησιμοποιείται για συσταδοποίηση, δηλαδή για ομαδοποίηση των δεδομένων. Προσπαθεί από τα δεδομένα εισόδου που θα λάβει να δει ποια είναι τα κοινά τους χαρακτηριστικά και ποια είναι πιο κοντά σε ποια, και έτσι να δημιουργήσει ομάδες. Για παράδειγμα, ομαδοποίηση πελατών με βάση την αγοραστική του συμπεριφορά, ομαδοποίηση προϊόντων με βάση τα χαρακτηριστικά τους και γενικότερα ομαδοποίηση έτσι συμπεριφορών. Για να δούμε εφαρμογές της μηχανικής μάθησης. Στην βιομηχανία χρησιμοποιείται πάρα πολύ για την έγκαιρη πρόβλεψη βλαβών, για προβλέψεις ζήτησης, ώστε ανάλογα να ρυθμιστεί και η παραγωγή, να έχουμε λιγότερες ζημιές.
την εκτίμηση του χρόνου ζωής των εξαρτημάτων, επομένως να προβλέψουμε για βλάβες και αντικατάσταση διαφόρων εξαρτημάτων παραγωγής, καθώς επίσης και την ευελτιστοποίηση των διεργασιών που γίνονται στην γραμμή παραγωγής. Στο λιανεμπόριο συναντάμε πάρα πολύ αυτούς τους αλγορίθμους για προτάσεις προϊόντων, για εξατομικευμένες προτάσεις προϊόντων με βάση το προφίλ μας. Στοχευμένο marketing, δηλαδή πάρα πολλά site αντιλαμβάνονται το τι μας ενδιαφέρει, κάνουν έτσι στοχευμένο marketing προϊόντων. Διαχείριση αποθεμάτων στην αποθήκη και αναπλήρωση ραφιών, έτσι ένας έξυπνος τρόπος ώστε να μην υπάρχουν ελλείψεις στα ράφια και να υπάρχει καλύτερη ανατροφοδότηση. Στην υγεία, είπαμε και προηγουμένως, έχουμε διάγνωση ασθενειών από δεδομένα, μπορούμε να έχουμε ανάλυση συναισθήματος των ασθενειών, να έχουμε προσωποποιημένες θεραπείες με βάση το προφίλ του κάθε ασθενή. Στο τουρισμό βλέπουμε συστήματα που μας προτείνουν έτσι ξενοδοχεία, ακόμα και ταξίδια. Έχουμε τον καθορισμό των τιμών δυναμικά, των τιμών σε πτήσεις και ξενοδοχεία δυναμικά με βάση τη ζήτηση και την προσφορά. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την ανάλυση σχολείων, ώστε οι επιχειρήσεις να έχουν μία ανατροφοδότηση για την βελτίωση των υπηρεσιών τους. Προγραμματισμός δρομολογίων και ροών τουριστών με βάση την κίνηση που υπάρχει και επομένως να έχουμε μία καλύτερη εμπειρία στο ταξίδι μας. Καθώς επίσης έχουμε πλέον και τους έξυπνους τουριστικούς οδηγούς που μαθαίνουμε τα πάντα για τα μνημεία και τα λοιπά, χωρίς να χρειάζεται να έχουμε έναν ξεναγό μαζί μας. Τώρα στα χρηματοοικονομικά πάλι χρησιμοποιούνται πάρα πολύ η μηχανική μάθηση για την ανίχνευση απάτης, για την αξιολόγηση πιστοληπτικής ικανότητας, δηλαδή με την ανάλυση της αγοραστικής συμπεριφοράς και της γενικότερης οικονομικής διαχείρισης των πελατών, με βάση αυτά τα στοιχεία να μπορεί να αξιολογήσει αν ένας πελάτης σε μία τράπεζα δικαιούται ή όχι να πάρει δάνειο, πόσο ρίσκο είναι το να του δοθεί ή όχι ένα δάνειο. Επιπλέον έχουμε πρόβλεψη των κινήσεων της αγοράς και ανάλογα έτσι κινούνται και διάφορες χρηματιστηριακές επιχειρήσεις και έχουμε και την αυτοματοποιημένη επεξεργασία τιμολογίων και άλλων οικονομικών εγγράφων. Στην ενέργεια, εδώ πέρα έχουμε συστήματα που μπορούν να προβλέψουν την κατανάλωση ρεύματος και επομένως να δουν αν κάποιες περιοχές έχουν αυξημένες ανάγκες ρεύματος και να προλάβουν καταστάσεις όπως διακοπές ρεύματος και οι βλάβες. Να βελτιστοποιήσουν τις αναλώσιμες πηγές ενέργειας με συστήματα που προβλέπουν που υπάρχει μεγαλύτερη ηλιοφάνεια ή με τον αέρα και διάφορα τέτοια. Επιπλέον έχουμε έξυπνη διαχείριση δικτύων, συνδέεται αυτό με στο να ρυθμίσουμε την κατανάλωση ρεύματός μας και επιπλέον και τους έξυπνους μετρητές που μπορούν να βοηθήσουν τόσο ένα σπίτι όσο και μια επιχείρηση να κάνει καλύτερη διαχείριση της κατανάλωσης της ενέργειάς τους και να γίνουν έτσι πιο πράσινα και οικολογικά. Πάμε να δούμε λίγο, είδαμε κάποιες εφαρμογές. Με βάση αυτά τα παραδείγματα που είδαμε, ποια θεωρείτε εσείς ότι αποτελούν εφαρμογές μηχανικής μάθησης στην δημόσια διοίκηση? Από αυτά που αναγράφονται, ποια εσείς θα αναγνωρίζετε
σαν εφαρμογές μηχανικής μάθησης. Είδαμε προηγουμένως σε άλλους τομείς, τώρα αφορά την δημόσια διοίκηση. Μπορείτε να ψηφίσετε μέχρι 3 επιλογές. Σας έχει λίγο προβληματίσει περισσότερο αυτή η ερώτηση. Είπαμε εφαρμογές μηχανικής μάθησης, μπορεί να είναι κατηγοριοποίηση, μπορεί να είναι παλιδρόμηση, δηλαδή αυτό για τιμές, συσταδοποίηση που αφορούν τη δημόσια διοίκηση. Να περιμένουμε λίγο ακόμα μήπως έχουμε περισσότερες απαντήσεις. Να φτάσουμε έτσι λίγο τα 20 άτομα. Ωραία. Για να δούμε ποιες από τις επιλογές τις 6 που βλέπουμε αντιστοιχούν σε εφαρμογές μηχανικής μάθησης στην δημόσια διοίκηση. Σταματάω το poll. Να δούμε τις απαντήσεις σας και να τις συζητήσουμε. Ωραία. Έχουμε μια ποικιλία απαντήσεων. Για να δούμε τις σωστές και να τις σχολιάσουμε. Σίγουρα η πρώτη που οι περισσότεροι την αναγνωρίσατε, η αυτόματη ταξινόμηση αιτημάτων πολιτών όντως μπορεί να γίνει, αποτελεί μια εφαρμογή μηχανικής μάθησης που εφαρμόζουμε δηλαδή τη τεχνητή νοημοσύνη για να γίνει αυτό και αφορά την δημόσια διοίκηση. Τώρα το 2 ήταν αναμενόμενο λίγο να σας μπερδέψει. Όντως χρησιμοποιείται μηχανική μάθηση για την πρόβλεψη κυκλοφορίας, συμμόρφωση σε πόλεις, ωστόσο αυτό δεν αφορά την δημόσια διοίκηση. Εντάσσεται γενικότερα, μπορούμε να το μεταφορές σε άλλο τομέα, όχι για την δημόσια διοίκηση. Οπότε γι' αυτό δεν αποτελεί σωστή επιλογή. Αντίστοιχα, ναι μεν χρησιμοποιείται στην αυτόματη παραγωγή δημοσιοοικονομικών εκτιμήσεων, αλλά προσοχή, εδώ μας λέει χωρίς ανθρώπινο έλεγχο. Αυτό στην ουσία είναι το λάθος στην απάντηση. Είπαμε ότι όταν εφαρμόζουμε την τεχνητή νοημοσύνη πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί στη λήψη αποφάσεων. Έχει καθαρά υποστηρικτικό ρόλο, ειδικά όταν αφορά κρίσιμες αποφάσεις. Πάντα πρέπει να υπάρχει και ανθρώπινη εκτίμηση και επέμβαση. Επομένως, αυτό είναι το χωρίς ανθρώπινο έλεγχο που κάνει αυτή την πρόταση μη αποδεκτή. Το 4, σωστά οι περισσότεροι έτσι απαντήσατε, χρησιμοποιείται για την ανίχνευση ύποπτων δαπανών ή ασυνήθιστης οικονομικής δραστηριότητας. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί στη δημόσια διοίκηση για να βρει τυχόν υπηρεσίες του δημοσίου που έχουν τέτοιες συμπεριφορές και επομένως αναλόγως να δράσει και να προλάβει κάτι τέτοιο. Το 5 χρησιμοποιείται για προσωποποιημένες συστάσεις, ωστόσο δεν αφορά το ψυχαγωγικό περιεχόμενο τη δημόσια διοίκηση. Άρα γι' αυτό δεν είναι σωστή επιλογή. Και το 6 είναι πολύ σωστά, αν και έτσι οριακά η μισή το απαντήσατε. Χρησιμοποιείται στην πρόβλεψη φυσικών καταστροφών, καθότι βοηθάει πάρα πολύ τη δημόσια διοίκηση για τη λήψη αποφάσεων που πρέπει να επέμβει, να προφυλάξει τους πολίτες, να θέσει κάποιες υπηρεσίες σε συναγερμό. Επομένως,
βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό το τομέα. Ωραία. Αυτό δείχνει ότι έχετε έτσι αντιληφθεί τις εφαρμογές μηχανικής μάθησης και πώς στους διάφορους τομείς τις συναντάμε. Πάμε να δούμε όμως τώρα το τι είναι εξόρυξη δεδομένων. Και αυτός είναι ένας όρος που τον ακούμε πολύ συχνά και ποια είναι η διαφορά του από τη μηχανική μάθηση. Στην ουσία, η εξόρυξη δεδομένων αυτό που κάνει είναι η διαδικασία, το πλαίσιο μέσα από το οποίο βρίσκεται η γνώση από τα δεδομένα. Εξάγουμε δηλαδή τη γνώση από τα δεδομένα. Ενώ η μηχανική μάθηση είναι ένα εργαλείο που χρησιμοποιείται στην εξόρυξη δεδομένων, στην εξόρυξη γνώσης για να γίνει αυτή η διαδικασία. Η μηχανική μάθηση δηλαδή χρησιμοποιείται σαν εργαλείο για να μάθει το σύστημα τις σχέσεις και να κάνει προβλέψεις, ενώ η εξόρυξη γνώσης είναι όλη η διαδικασία, όλα τα βήματα που πρέπει να γίνει για να μπορέσουμε να εξάγουμε ασφαλή συμπεράσματα από δεδομένα. Για ποιο λόγο να χρησιμοποιήσουμε την εξόρυξη δεδομένων? Στην ουσία αυτό που μας βοηθάει η εξόρυξη δεδομένων είναι να πάρουμε αξία από τα δεδομένα που διαφορετικά θα μένανε ανεκμετάλλευτα. Επομένως, με τη βοήθεια της μηχανικής μάθησης μπορούμε να βρούμε τάσεις, προβλήματα ή ευκαιρίες που με ένα γυμνό μάτι δεν είναι αντιληπτά. Επομένως, με την εξόρυξη δεδομένων μπορούμε να αναλύσουμε μεγάλο όγκο δεδομένων που διαφορετικά δεν θα μπορούσαμε με τις παραδοσιακές μεθόδους, δηλαδή χειροκίνητα να κάνουμε αυτή την ανάλυση, να εντοπίσουμε σημαντικά μοτίβα και σχέσεις μεταξύ αυτών των δεδομένων και έτσι να μπορέσουμε να κατανοήσουμε διάφορα φαινόμενα και να μας βοηθήσει στη λήψη αποφάσεων. Υποστηρίζει πάρα πολύ τους επιστήμονες και τους οργανισμούς για να διαγνώσουν τυχόν προβλήματα και να προβλέψουν τάσεις. Έχουμε καλύτερη κατανόηση των πελατών και των πολιτών, επομένως μπορούμε να σχεδιάσουμε πιο αποτελεσματικές υπηρεσίες προς τους πολίτες, το δημόσιο ή προς τους πελάτες της μία επιχείρηση. Να βελτιώσουμε τις λειτουργίες του οργανισμού μας και να μειώσουμε το κόστος τόσο σε επιχειρήσεις όσο και στο δημόσιο τομέα. Επιπλέον μπορούμε να αναλύσουμε τάσεις που εμφανίζονται έτσι σε δεδομένα, να εντοπίσουμε περίεργες συμπεριφορές οι οποίες μπορούν να δείχνουν μία απάτη, ένα σφάλμα, να προβλέψουμε καταστάσεις, δηλαδή πώς θα εξελιχθεί ένα γεγονός ή μία ομάδα ατόμων, να κάνουμε έλεγχο υποθέσεων όπου με βάση έτσι ιστορικά δεδομένα να ξέρουμε, να μπορούμε να προβλέψουμε ποια μπορεί να είναι η εξέλιξη μιας υπόθεσης, να ομαδοποιήσουμε στοιχεία, ανθρώπους, προϊόντα που έχουν παρόμοια χαρακτηριστικά και να βρούμε συσχετίσεις μεταξύ φαινομένων. Δηλαδή, όταν συμβαίνει αυτό, αυξάνεται κάτι άλλο. Επομένως, να κάνουμε τέτοιου είδους συσχετίσεις που είναι πολύ σημαντικές στη λήψη αποφάσεων. Η διαδικασία τώρα της εξόρυξης γνώσης στην ουσία είναι μια επαναληπτική διαδικασία που περιέχει τα εξής στάδια. Αρχικά έχουμε την επιλογή των δεδομένων μας, κατόπιν τα δεδομένα αυτά προκειμένου να έχουμε σωστά αποτελέσματα παίζει μεγάλο ρόλο η είσοδος των δεδομένων, άρα θέλουμε πάντα να έχουμε ποιοτικά δεδομένα, επομένως γίνονται κάποιες εργασίες καθαρισμού και προεπεξεργασίας αυτών των δεδομένων για να φτάσουμε σε ένα σημείο που να θεωρούνται ένα καλό επίπεδο, να έχει γίνει εξαγωγή των χαρακτηριστικών που παίζουν ρόλο μετέπειτα στα συμπεράσματά μας. Επομένως γίνεται αυτός ο καθαρισμός, γίνεται και ο μετασχηματισμός των δεδομένων. Όλα αυτά αφορούν την επεξεργασία των δεδομένων εισόδου μας.
Κατόπιν εφαρμόζεται ο αλγόριθμος που έχει επιλεχθεί μηχανικής μάθησης. Βγαίνουν τα συμπεράσματα και γίνεται αξιολόγηση αυτών των αποτελεσμάτων προκειμένου να γίνει εξαγωγή της γνώσης και να παρουσιαστεί η γνώση. Αυτά τα στάδια τα βλέπουμε εδώ και στο διάγραμμά μας. Η ανατροφοδότηση είναι ένα πολύ σημαντικό στάδιο, καθότι πολλές φορές τα αποτελέσματά μας μπορεί να μην είναι σωστά λόγω του ότι πρέπει να γίνει μια καλύτερη επεξεργασία των δεδομένων μας ή μια καινούρια είσοδος δεδομένων. Και γενικά με αυτόν τον τρόπο έτσι προσαρμόζεται το μοντέλο μας και βελτιώνονται οι απαντήσεις του μέσα αυτής της ανατροφοδότησης. Υπάρχουν διάφορες μέθοδοι εξόρυξης δεδομένων. Έχουμε την προγνωστική μέθοδο που χρησιμοποιείται για να προβλέψουμε μία τιμή, ένα αποτέλεσμα ή μία κατηγορία. Επομένως έχουμε εδώ τη κατηγοριοποίηση ή την παλιδρόμηση. Και έχουμε και περιγραφικές μεθόδους, όπου εδώ ανακαλύπτουμε μοτίβα, ομάδες και σχέσεις μεταξύ των δεδομένων. Εδώ έχουμε την ομαδοποίηση, δηλαδή τη συσταδοποίηση των αντικειμένων. Έχουμε κανόνες συσχετήσεων, δηλαδή έβρεση της σχέσης. Και έχουμε και ανακάλυψη σηριακών υποδειγμάτων, δηλαδή κάποιες επαναλαμβανόμενες ακολουθίες. Πάμε να δούμε έτσι μέσα από παραδείγματα να καταλάβουμε αυτές τις διαφορετικές κατηγορίες. Κυρία Κρούσκα, μου επιτρέπετε? Ναι, ναι. Μου επιτρέπετε. Να ρωτήσω πού βρισκόμαστε σε σχέση με το χρόνο. Θα δούμε, ναι, το βλέπω το χρόνο. Λίγο ακόμα χρειαζόμαστε να δείξω λίγα παραδείγματα και να το Πολύ καλά, κλείσω. και μετά να αφήσουμε και λίγο χρόνο για τυχόν ερωτήσεις ή σχόλια. Ναι. Ωραία. Επομένως, έτσι πολύ γρήγορα κάποια παραδείγματα είναι η συσταδοποίηση εγγράφων, όπου εδώ χρησιμοποιείται για την καλύτερη διαχείριση εγγράφων, άρα μπορούμε να ομαδοποιήσουμε τα έγγραφα αυτά που μοιάζουν μεταξύ τους με κάποια χαρακτηριστικά και έτσι να βοηθηθούμε σε μια επόμενη αναζήτηση σχετικών εγγράφων ή στην αυτόματη ταξινόμηση μεγάλων αρχείων ή ακόμα και στην συνένωση έτσι παρόμοιων κειμένων για εύκολη μελέτη. Ή μπορεί να έχουμε συσταδοποίηση πελατών για την προώθηση προϊόντων, οπότε να ξεχωρίσουμε κάποιες ομάδες πελατών που έχουν παρόμοια χαρακτηριστικά και να κάνουμε ένα πιο στοχευμένο marketing προς αυτούς. Εδώ βλέπουμε αντίστοιχα και τώρα τα προσπερνάω λίγο πιο γρήγορα για να προλάβουμε να δούμε περισσότερα. Εδώ έχουμε τον εντοπισμό απάτης μέσω κατηγοριοποίησης, δηλαδή σημαίνει ότι έχουμε ένα dataset που λέει ποιες συναλλαγές θεωρούνται απάτες ή μη, επομένως κάθε νέα συναλλαγή μπορεί να αξιολογηθεί με βάση τα χαρακτηριστικά της και να χαρακτηριστεί ως πιθανή απάτη ή όχι. Επομένως, αυτό ανήκει στην κατηγορία της κατηγοριοποίησης, γιατί μας απαντάει αν μία συναλλαγή είναι απάτη ή όχι. Έχουμε πρόβλεψη πωλήσεων μέσω παλιδρόμησης, εδώ δηλαδή έχουμε εκτίμηση τιμής, άρα μπορούμε να προβλέψουμε πόσες πωλήσεις θα έχει ένα προϊόν με βάση το πόσο έχουμε επενδύσει σε διαφήμιση. Οπότε με βάση ιστορικά δεδομένα από προϊόντα της επιχείρησης, πώς έχουν πάει οι πωλήσεις του με βάση την καμπάνια διαφήμισης που έχει εξοδέψει η εταιρεία, να βγει ένα μοντέλο παλιδρόμησης που να εκτιμά τις πωλήσεις ενός νέου προϊόντος. Έτσι να έχουμε έναν καλύτερο προγραμματισμό των διαφημίσεων, καλύτερη έτσι πρόβλεψη των πωλήσεων και να αποφύγουμε υπερβολικά έξοδα. Αντίστοιχα εδώ ένα σχήμα. Και να πω και αυτό έτσι το τελευταίο παράδειγμα που είναι ο εντοπισμός αγοραστικής συνήθειας μέσω κανόνων συσχέτισης, επομένως να δούμε λίγο τους κανόνες συσχέτισης,
δηλαδή να ανακαλύψουμε ποια προϊόντα αγοράζονται συχνά μαζί, επομένως να κάνουμε καλύτερες προτάσεις προϊόντων. Επομένως, γνωρίζοντας από δεδομένα ποιοι οι χρήστες έχουν αγοράσει μαζί κάποια προϊόντα, επομένως βγάζουμε κανόνες του τύπου όποιος αγοράσει το προϊόν Α, πιθανώς αγοράσει και το Β. Επομένως έτσι έχουμε καλύτερες προτάσεις προϊόντων με στόχο την αύξηση των πωλήσεων και φυσικά και την καλύτερη εμπειρία του καταναλωτή όταν βλέπει ότι του προσφέρουν και προϊόντα. Αντίστοιχα εδώ το σχηματάκι. Πάμε να δούμε λίγο πώς καταλάβαμε αυτές τις κατηγορίες. Μας λέει η ερώτηση ότι ένας Δήμος αναλύει τα αιτήματα πολιτών για να εντοπίσει όμοιες κατηγορίες προβλημάτων. Για παράδειγμα, λακκούβες, φωτισμός, σκουπίδια, έτσι ώστε να τα ομαδοποιεί και να μπορεί να τα διαχειριστεί πιο αποτελεσματικά. Ποια τεχνική εξόρυξης γνώσης χρησιμοποιήθηκε? Η κατηγοριοποίηση, η παλιδρόμηση, η συσταδοποίηση ή οι κανόνες συσχέτισης. Θέλουμε να βρούμε όμοιες κατηγορίες προβλημάτων. Τα διάφορα αιτήματα που δέχεται ο Δήμος, να βρει όμοιες κατηγορίες. Ποια από τα 4 κάνει αυτή την λειτουργία? Ωραία. Λόγω έτσι πίεσης χρόνου θα το σταματήσω όσο έχουμε λιγότερες απαντήσεις. Πάμε να δούμε. Ωραία. Κάναμε λάθος. Πάμε να το εξηγήσουμε. Στην ουσία θέλει να βρει όμοιες κατηγορίες. Άρα κάνει ομαδοποίηση. Δεν υπάρχει δηλαδή η κατηγοριοποίηση, χαρακτηρίζει ένα αίτημα ότι είναι λακκούβα, φωτισμός, δηλαδή του δίνει μια κατηγορία. Εδώ δεν του δίνουμε κατηγορία του αιτήματος, το ομαδοποιούμε κάπου να έχουμε καλύτερη διαχείριση. Άρα είναι συσταδοποίηση και όχι κατηγοριοποίηση. Δεν απαντάει αν ένα αίτημα είναι σωστό ή λάθος, συγκεκριμένες κατηγορίες που απαντάμε ναι, όχι ή κάτι αντίστοιχο. Εδώ κάνουμε ομαδοποίηση. Έχουμε πολλά αιτήματα και θέλουμε να βρούμε τα κοινά τους χαρακτηριστικά και να τα ομαδοποιήσουμε για καλύτερη διαχείριση. Άρα σωστό είναι το 3. Και μία τελευταία ερώτηση. Ποιο από τα παρακάτω παραδείγματα ανήκει στην κατηγοριοποίηση? Επομένως, να δούμε αν το αντιληφθήκατε καλά την διαφορά. Θέλουμε στην ουσία η κατηγοριοποίηση χαρακτηρίζει τα νέα δεδομένα ως κάτι, με βάση κάποιες κατηγορίες. Άρα για να δούμε αν αντιληφθήκαμε έτσι τη διαφορά και με την προηγούμενη ερώτηση. Ωραία. Συγγνώμη που θα ολοκληρώσω το poll, αλλά για να κερδίσουμε λίγο χρόνο, για να δούμε τις απαντήσεις. Πάλι βλέπω μια σύγχυση απαντήσεων, αλλά η πλειοψηφία απαντήσατε το σωστό. Η κατηγοριοποίηση είναι η απόφαση αν μια αίτηση επιδόματος να εγκριθεί ή όχι. Έχουμε ένα ιστορικό δεδομένο από τις αιτήσεις που έχουν εγκριθεί και δεν έχουν εγκριθεί, οπότε κάθε νέα αίτηση μπορεί να χαρακτηριστεί με βάση την εκπαίδευση του αλγορίθμου αν εγκρίνεται ή όχι. Επομένως, είναι το 2 η σωστή επιλογή. Πολύ σύντομα θα πω μόνο και κλείνουμε, τώρα είμαστε στον επίλογο, ότι η τεχνητή νοημοσύνη έχει έρθει και έχει μετασχηματίσει τόσο τις επιχειρήσεις όσο και τον δημόσιο τομέα.
πέρα από τη αυτοματοποίηση των διαδικασιών, τις προσωποποιημένες υπηρεσίες που παρέχονται, τον εξυγχρονισμό των υποδομών, πλέον έχουμε και νέες δεξιότητες και μια αλλαγή κουλτούρας προς την καινοτομία που που φέρνει σαν αλλαγή. Επομένως, είναι μεγάλη ανάγκη να εκπαιδευτούμε σε αυτά τα νέα πράγματα και να υπάρχει αυτή η κουλτούρα της ανανέωσης και της καινοτομίας. Και φυσικά δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα ισχυρό εργαλείο, επομένως πρέπει να χρησιμοποιείται με ασφάλεια, με διαφάνεια, υπευθυνότητα, πάντα επίκεντρο. Επομένως, είναι πολύ σημαντικό να προσέχουμε τα προσωπικά μας δεδομένα, άρα σαν εργαζόμενοι είναι καλό να γνωρίζουμε κάποια πράγματα από το GDPR, καθώς επίσης όλα τα συστήματά μας να είναι σε συμμόρφωση με το AI Act και γενικά να υπάρχει έλεγχος στα λάθη των συστημάτων, να μην τα εμπιστευόμαστε απόλυτα πάντοτε, να είμαστε σε θέση να αξιολογήσουμε τα αποτελέσματα και γενικά να έχουμε μια υπεύθυνη εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης. Οπότε αυτά έτσι από μένα, λίγο στο τέλος τα πήγαμε πιο γρήγορα λόγω χρόνου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ελπίζω να σας βοήθησε λίγο να καταλάβετε τις έννοιες της τεχνητής νοημοσύνης και να σας βοηθήσει κιόλας μετέπειτα να δείτε και πιο πρακτικά παραδείγματα στη συνέχεια του σεμιναρίου μας. Ωραία. Κυρία Κρούσκα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Δεν ξέρω αν υπάρχουν απορίες είτε από τους συμμετέχοντες που είναι εδώ, είτε μέσω Zoom. Όσοι είναι μέσω Zoom μπορούν να γράψουν στο chat. Όσοι είναι εδώ, επίσης εννοείται ότι μπορούν να πάρουν το λόγο απευθείας. Εγώ έχω μία ερώτηση που έχει να κάνει με την εξόρυξη δεδομένων. Πόσο μεγάλος, το μεγάλο θα μας το πείτε εσείς, πρέπει να είναι ο όγκος των δεδομένων. Για παράδειγμα, ένα κατάστημα λιανικής θέλει να δει αν, ας πούμε, πουλάει ρούχα ή πουλάει τρόφιμα ή μπορούμε να σκεφτούμε μεγαλύτερης κλίμακας retailing δομές όπως είναι ένα σούπερ μάρκετ. Δηλαδή, υποθέτω ότι όλα αυτά τα εργαλεία όσο οριμάζουν είναι ιδανικά εργαλεία για το σχεδιασμό προμηθειών και για το σχεδιασμό marketing των σούπερ μάρκετ, γιατί μπορούν να δουν μέσα από το τι έχει κάθε λογαριασμός, άρα κάθε άνθρωπος που πηγαίνει στο ταμείο βλέπουν ότι αυτός κάθε φορά που έρχεται μαζί με τα μακαρόνια αγοράζει και τυρί για μακαρόνια. Μαζί με τις ντομάτες αγοράζει και φέτα. Οπότε αυτό το πράγμα τους βοηθάει πρώτον στον προγραμματισμό των προμηθειών και δεύτερον στο κομμάτι του να σχεδιάσουν ή δυνατόν προσωποποιημένες προτάσεις για να κάνουν personalized bundling, γιατί εσύ κάθε φορά που πηγαίνεις αγοράζεις ντομάτες και φέτα, μπορεί να μην το έχεις καταλάβει ότι το κάνεις κάθε φορά, το ξέρει όμως το data storage και το data management που θα κάνει το σούπερ μάρκετ. Πόσο μεγάλος πρέπει να είναι ο όγκος των δεδομένων που πρέπει να έχει ένα retailing store προκειμένου να ταΐσουμε ένα σύστημα, να το εκπαιδεύσουμε και αυτό το σύστημα να δουλέψει σε ένα διάστημα εμπιστοσύνης που να επιτρέπει στον ιδιοκτήτη ή στο διαχειριστή να πάρει αποφάσεις ρεαλιστικές και να μην του βγάζει άλλαντάλλον. Ή αλλιώς να παραφράσω λίγο την ερώτησή μου, για πόσο μεγάλο όγκο δεδομένων μπορούμε να πάρουμε να κάνουμε decision support με ασφάλεια. Λοιπόν, ο όγκος δεδομένων πρέπει να είναι πάρα πολύ μεγάλος, γι' αυτό κιόλας η ανάλυση γίνεται σε μεγάλα δεδομένα και εννοείται ότι επειδή αρχικά μπορεί να μην τα έχουμε αυτά τα δεδομένα, χρησιμοποιούνται, δεν βασιζόμαστε μόνο στου συγκεκριμένου καταστήματος αρχικά τη συμπεριφορά των πολιτών. Υπάρχουν διάφορα dataset που τροφοδοτούν αυτούς τους αλγορίθμους
και απλά αυτό που γίνεται είναι να υπάρχει μια συνεχόμενη ανατροφοδότηση και συνεχόμενη εκπαίδευση του αλγορίθμου προκειμένου να βγάλει τα σωστά αποτελέσματα. Εννοείται ότι όλα προσαρμόζονται, δηλαδή καθώς εκπαιδεύεται ο αλγόριθμος όλο θα δίνει και πιο σωστές απαντήσεις, και αυτό που είπαμε και προηγουμένως, ότι ποτέ δεν μπορούμε να εμπιστευτούμε 100% ένα σύστημα. Το μόνο που μπορεί να μας προσφέρει είναι μια υποστήριξη στις αποφάσεις. Πάντα θα πρέπει να υπάρχει και μια αξιολόγηση, δηλαδή ο ανθρώπινος παράγοντας. Δηλαδή ακόμα και στην βελτίωση του συστήματος, αυτή μπορεί να γίνει είτε και με την ανθρώπινη επέμβαση, είτε και με καινούρια δεδομένα που η συνέχεια τροφοδοτούνται. Ωραία, να την εξειδικεύσω λίγο. Ακόμα τελευταία ερώτηση και μετά όποιος άλλος θέλει από το ακροατήριο, είτε το φυσικό είτε το ψηφιακό. Δηλαδή, ένα σούπερ μάρκετ που έχει 15 ή 20 υποκαταστήματα στην Ελλάδα. Αυτή η διαδικασία εξόρυξης γνώσης μπορεί να υποστηριχτεί για το σύνολο, για τον όμιλο. Μπορεί να γίνει η εξόρυξη γνώσης σε επίπεδο υποκαταστήματος, δηλαδή εκτός από personalized προτάσεις, να έχουμε και localized προτάσεις. Αλλά σε επίπεδο υποκαταστήματος. Ναι, φυσικά και μπορεί να γίνει, καθότι εννοείται ότι εκεί μπαίνει μια άλλη παράμετρος της τοπικής αγοράς. Δηλαδή υπάρχουν οι γενικές συμπεριφορές, αλλά εννοείται ότι αλλάζουν και κάποιες συνθήκες στα διάφορα τοπικά καταστήματα ή τοπικές κοινωνίες, το τι μπορεί να αφορά επαρχία, μεγάλη πόλη, επομένως όλα αυτά παίζουν ρόλο. Απλά λέμε και πάλι ότι είναι άλλο το κομμάτι της εκπαίδευσης, δηλαδή για την εκπαίδευση του αλγορίθμου μπορούν να χρησιμοποιηθούν πολλά και άλλα δεδομένα και κατόπιν όταν εκπαιδευτεί ο αλγόριθμος μετά προσαρμόζεται στο τι θα απαντήσει ανάλογα με τις συγκεκριμένες συνθήκες. Δηλαδή όλα αυτά παίζουν ρόλο και είναι πώς θα παραμετροποιήσεις το σύστημά σου. Okay. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τυχόν ερωτήσεις ή σχόλια είτε από τους εδώ, ναι παρακαλώ. Λίγο δυνατά για να είμαστε σίγουροι ότι ακούγεστε. Βεβαίως. Ακούγομαι. Ναι. Πολύ ωραία. Παίρνω λαβή από ένα τμήμα της παρουσίασης που αφορά το χρηματοοικονομικό κομμάτι και διάβασα κάπου πρόβλεψη κινήσεων αγοράς. Δεν θυμάμαι πού ακριβώς είναι, σε ποιο σημείο, αλλά το είδα. Και έχοντας υπηρετήσει τον χρηματοοικονομικό κλάδο σε όλα αυτά τα επίπεδα, δηλαδή χρηματαγορές, κεφαλαγορές και corporate, περισσότερο από τα μισά χρόνια της ζωής μου, μπορώ με βεβαιότητα να σας πω, απόλυτη βεβαιότητα, ότι στα χρηματοοικονομικά δεν υπάρχουν προβλέψεις. Υπάρχουν εκτιμήσεις. Δηλαδή, δεν μπορείς να προβλέψεις την τιμή, αλλά να δώσεις μια εκτίμηση αν κάτι είναι υπερτιμημένο ή υποτιμημένο. Δεν θα σου κρατομείνω. Ακριβώς. Ή να προβλέψεις τάσεις σε μετοχές. Που αυτό εννοείται πάλι, είπαμε αυτό ότι... Δεν υπάρχει. Η λέξη πρόβλεψη στο χρηματοοικονομικό κλάδο είναι casus belli. Δεν είναι, στο χρηματοοικονομικό δεν είναι ούτε, πώς το λέμε, αστρολόγοι, ούτε διεκδικούν δάφνες μάντι. Παραλαμβάνω εκτίμηση, αν κάτι είναι φτηνό ή αν κάτι είναι ακριβό. Δηλαδή, αν κάτι είναι υπερτιμημένο ή υποτιμημένο. Εξού λοιπόν και στο χρηματοοικονομικό κλάδο υπάρχει το ρητό που λέει forecasting is difficult, particularly if it's about the future. Άρα, δηλαδή από το πω τα ελληνικά, η πρόβλεψη είναι δύσκολη, ειδικά όταν αφορά το μέλλον. Σωστά. Σωστά, αλλά όπως και να έχει η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να μας βοηθήσει στο να πάρουμε έτσι, δεν είπαμε ότι είναι αλάνθαστη, αλλά εννοείται ότι μπορεί να υποστηρίξει την λήψη επενδυτικών αποφάσεων, γιατί πιο εύκολο μπορεί να κάνει μια ανάλυση ιστορικών δεδομένων από ότι, ας πούμε, ο άνθρωπος χειροκίνητα από αυτή την έννοια. Εννοείται ότι είναι υποστηρικτικό όλο αυτό. Ναι, κατά την εκτίμησή μου είναι ακόμα πάρα πολύ δύσκολο η τεχνητή νοημοσύνη να μπορεί να υποκαταστήσει την κρίση. Όχι, εννοείται ότι δεν το υποκαθιστά. Εκεί που μπορεί να τον βοηθήσει, είναι το εύκολο κομμάτι, είναι στο κομμάτι αυτό που λέμε τεχνικής ανάλυσης. Γιατί άλλο τεχνική ανάλυση, άλλο fundamental ανάλυση. Έτσι. Στο κομμάτι της τεχνικής ανάλυσης που χρησιμοποιούν
παρελθόντα στοιχεία, παρελθούσες δηλαδή τιμές, με σκοπό να κάνουν κάποια εκτίμηση, κάτι μπορεί να κάνει. Αλλά διατηρώ σοβαρές επιφυλάξεις κατά πόσο μπορεί να αποκαταστήσει την ανθρώπινη κρίση σήμερα. Το μέλλον δεν ξέρω. Όχι, σίγουρα δεν μπορεί να την αποκαταστήσει και ούτε ποτέ θα το κάνει. Ακόμα και όλοι αυτοί οι κανονισμοί για την εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης ορίζουν ρητά ότι αυτά τα συστήματα είναι υποστηρικτικά και θα πρέπει κιόλας να υπάρχει και η αξιολόγηση ανθρώπινη για τυχόν λογοκρισία, γιατί μπορεί να γίνει και παραπλάνηση μέσω των αλγορίθμων, να μην υπάρχει διαφάνεια. Οπότε εννοείται ότι πάντα θα υπάρχει και ο ανθρώπινος παράγοντας. Και καταλήγοντας, θα ήθελα να κάνω την εξής σύσταση, αν μου επιτρέπετε τη λέξη, έτσι, αν μου την επιτρέπετε. Να αφαιρεθούν οι λέξεις πρόβλεψη, γιατί πάρα πολλοί νέοι άνθρωποι που δεν έχουν δουλέψει στο χρηματοοικονομικό κλάδο παρασύρονται και θεωρούν ότι αυτά είναι θέσφατα. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ για την παρατήρηση. Ωραία. Υπάρχει άλλη ερώτηση, κάποιο σχόλιο από το εδώ ακροατήριο? Ναι, παρακαλώ. Δεν ξέρω να έχετε γρήγορα συγκεκριμένη παρουσία. Συγγνώμη, κυρία Κρούσκα, ακούτε? Φτάνει ο ήχος? Όχι πολύ καλά, πολύ μακρινά ακούω, αλλά μπορεί να χρειαστεί να μου επαναλάβετε την ερώτηση. Ευκολότερη επικοινωνία. Δεν άκουσα. Ναι. Α, τώρα μια χαρά. Είμαι επικοινωνιολόγος και ασχολούμαι με το κομμάτι της ανάπτυξης επιχειρήσεων σε διεθνείς προορισμούς πάνω από 30 χρόνια. Έχω ξεκινήσει την καριέρα μου το 1996. Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Την τελευταία διετία χρησιμοποίησα τεχνητή νοημοσύνη για να αντλήσω δεδομένα και να βρω κενά αγοράς, έτσι ώστε να κάνω ανάπτυξη, να κάνω growth. Η ερώτησή μου είναι η εξής. Όλα αυτά βρίσκονται σε ένα cloud. Όλη αυτή η πληροφορία είναι διανύμη με οτιδήποτε άλλο κάνει μια παρόμοια ερώτηση. Δηλαδή, χάνω εγώ το σημείο της καινοτομίας μου. Αυτό τώρα εξαρτάται από τι χρησιμοποιείτε και πώς το χρησιμοποιείτε και δηλαδή όλο το πλαίσιο που γίνεται. Ωραία, υπάρχει ένα συγκεκριμένο εργαλείο το οποίο έχει επιλεχθεί και είναι αγορασμένο με συνδρομή κτλ. Και μπαίνουν όλα τα δεδομένα και γίνεται η εξόρυξη και γίνεται και τέλος πάντων το ξεκαθάρισμα των δεδομένων και αξιολογούνται και από άλλες πηγές τα αποτελέσματα. Όλη αυτή η γνώση και όλη αυτή η πληροφορία, που είναι βέβαια ένα πάρα πολύ σημαντικό εργαλείο, κάτι που κάναμε κάποτε σε 2 χρόνια, το κάνουμε τώρα σε 6 μήνες. Αλλά όλη αυτή βρίσκεις δηλαδή ένα gap στην αγορά, το οποίο είναι και το USP σου, είναι το μοναδικό στοιχείο της ανάπτυξής σου. Αυτό πια είναι δημόσιο. Δηλαδή κάποιος που θα μπει στον ίδιο δρόμο θα πάρει έτοιμη πληροφορία από μένα. Είναι όλα σχετικά. Είναι λίγο ερώτηση παγίδα αυτό. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Σίγουρα τα εργαλεία όλα ας πούμε μιλάνε ότι δεν μεταφέρουμε τα προσωπικά δεδομένα που θα δοθούν, οτιδήποτε. Ωστόσο, όλα αυτά τα εργαλεία, ακόμα ας πούμε, παράδειγμα και το ChatGPT που χρησιμοποιούμε, όλες οι συνομιλίες που κάνουμε μαζί του, μέσα από το διάλογο που έχουμε εμείς, αυτό εκπαιδεύεται. Άρα, εντός εισαγωγικών και όχι πολλών, σημαίνει ότι χρησιμοποιεί αυτά που του δίνουμε εμείς για να βελτιωθεί και να μπορεί να απαντήσει και σε κάποιον άλλον αντίστοιχα και καλά. Επομένως, υπό αυτή την έννοια, ό,τι κάνουμε σε ένα σύστημα το βοηθάμε να εκπαιδευτεί και να γίνει καλύτερο. Αυτό που όμως, ας το πούμε, δεν υπάρχει φόβος είναι ότι ο τρόπος που γίνεται η ανάλυση, δηλαδή το ότι εσείς αυτά που χρησιμοποιείτε και ο τρόπος που ζητάτε να γίνει η ανάλυση των συγκεκριμένων δεδομένων είναι μοναδικός, επομένως κάποιος άλλος δεν θα μπορέσει να φτάσει στα ίδια συμπεράσματα γιατί δεν θα κάνει την ίδια διαδικασία και ανάλυση δεδομένων με εσάς. Ωστόσο, εντάξει, πολλά λέγονται. Να θυμίσουμε και μια παλιότερη υπόθεση του Facebook που έλεγε ότι είναι όλα, δεν δίνει στοιχεία των χρηστών του σε καμία υπηρεσία και ωστόσο εμφανίστηκε ένα σκάνδαλο που όλα τα στοιχεία δινόντουσαν στην Αμερικάνικη κυβέρνηση. Δηλαδή, επομένως, ναι,
Τα εργαλεία λένε ότι είστε ασφαλείς και όλα ok και δεν, αλλά το τι γίνεται από πίσω δυστυχώς δεν το γνωρίζουμε και πολλά γίνονται. Επομένως, ό,τι data δημιουργούνται και ανεβάζουν, γιατί είναι όλο σε ένα cloud, σωστά. Επομένως, τώρα αν εσύ έχεις έναν βοηθό, ο οποίος είναι επιπληρωμή AI, δεν είναι δηλαδή ελεύθερο στο κοινό, και έχεις δώσει κάτω από συγκεκριμένες παραμέτρους, με συγκεκριμένα prompt και με συγκεκριμένο τρόπο αναζήτησης, στοιχεία δικά σου, στοιχεία της αγοράς, και μέσα από τη δικιά του γνώση μπορεί να αντλήσει και τα υπόλοιπα στοιχεία για να καταλήξει σε κάποια συμπεράσματα. Στα συγκεκριμένα ερωτήματα όμως, αν κάποιος άλλος συνάδελφος δικός μου στην Αργεντινή έχει μια παρόμοια ιδέα, προφανώς θα οδηγηθεί σε ένα λόφο υψηλότερο από αυτό που εγώ ξεκίνησα. Ναι. Αν μου επιτρέπετε, βέβαια, σε ό,τι αφορά τουλάχιστον το κομμάτι της επιχειρηματικής ανάπτυξης, που αυτά όλα είναι εργαλεία, στο βαθμό που ένα σετ δεδομένων είναι δημόσια διαθέσιμο, σωστά, άρα το θέμα είναι, με δεδομένη τη διαθέσιμη πληροφορία, από ποια οπτική γωνία θα την αξιοποιήσει κάποιος και τι θα κρατήσει από αυτό. Όταν είσαι σε μια διαδικασία ανάπτυξης αυτής της ιδέας, Ναι. Ξεκινάς από ένα χρώμα και αρχίζεις και το αναλύεις. Δηλαδή, το άσπρο θα γίνει και λίγο πιο γκρι, θα γίνει και λίγο πιο ράφο, άμα μπει και λίγο μπλε. Επομένως, όλη αυτή τη διαδικασία, εγώ, γιατί το λέω, από το 1996 μέχρι σήμερα, σε όλες μου τις συμβάσεις, είχα σύμβαση ηχεμήθειας. Γιατί αυτό που φτιάχνω είναι ένα προϊόν που θα δημιουργήσει σε κάποιον μια διαδρομή ανάπτυξης. Αυτή τη στιγμή, ενώ θέλω να χρησιμοποιήσω αυτό το εργαλείο, γιατί όλοι λένε καλά, δεν χρησιμοποιείς τεχνητή νοημοσύνη και εξειδικεύομαι, βρίσκω εργαλεία ειδικά στο δικό μου κλάδο, μπαίνω σαν συνδρομητής, ανοίγω την προσωπική μου. Έχω εδώ δεν έχω κάνει κάτι. Επομένως, πρέπει να ενημερώσω πια τον επιχειρηματία ή οργανισμό ότι αυτό που θα πάρει από μένα δεν είναι αυτό που θα έπαιρνε πριν 5 χρόνια. Αυτό δεν το βλέπει κανένας άλλος. Υπάρχει απόλυτη ηχεμήθεια. Υπάρχει κίνδυνος να το δει σε 3 μήνες από κάποιον άλλον. Πριν εγώ προλάβω να το κάνω launch στην αγορά. Είναι πιθανό. Ναι. Σαν σενάριο. Δεν επαγγελματίας την αξιοπιστία μου στο κομμάτι της ηχημίας. Το εργαλείο αυτό. Κυρία Κούστα. Ναι, εγώ απλά να πω ότι εννοείται ότι και αυτά τα εργαλεία προστατεύουν. Είπαμε ότι αν κάτι θα γίνει, δεν είναι ότι τα αποτελέσματα ή η καινοτομία που θα βρεις εσύ θα την παρουσιάσεις σε έναν άλλον. Απλά μέσα από αυτή τη διαδικασία, δίνοντας αυτά τα prompt που δίνεις εσύ και ο τρόπος που αναλύει και το feedback που παίρνει από σένα, εκπαιδεύεται, οπότε αντίστοιχα μπορεί να βελτιωθεί και να δώσει αντίστοιχες απαντήσεις σε παρόμοια prompt που θα δώσει κάποιος άλλος και έτσι να εξελιχθεί. Ωστόσο, εγώ αυτό που έχω να πω ότι είναι πολύ σημαντικό να διαβάσουμε τους διάφορους κανονισμούς χρήσης αυτών των εργαλείων, όπως είναι το AI Act, καθότι πάντα χρειάζεται να αναφέρουμε στις αποφάσεις μας πού γίνεται χρήση της τεχνητής νοημοσύνης και να ξέρει, δηλαδή αυτό που λες, που είπατε ότι εγώ έκανα ένα συμβόλαιο ηχεμήθειας με τις επιχειρήσεις, τώρα τι να κάνω που χρησιμοποιώ αυτό το εργαλείο, πλέον θα πρέπει να αναγράφεται ότι η ανάλυση γίνεται και με χρήση εργαλείων τεχνητής νοημοσύνης. Οι πηγές είναι βασικό στοιχείο παράδοσης ενός φακέλου. Δεν είναι και το θέμα. Το θέμα είναι κατά πόσο εγώ, σαν επαγγελματίας, θα επιμείνω λοιπόν στο χ οργανισμό και θα του πω ότι όχι, δεν θα χρησιμοποιήσω την νοημοσύνη για το προϊόν που θα σου παραδώσω. Δεν θα είναι αυτό που εσύ μπορείς να πατεντάρεις, να είναι ακριβώς δικό σου, γιατί είναι δικό σου, ή ναι, γιατί αυτό χωρίς τεχνητή νοημοσύνη έχει ένα άλλο κόστος και ένα άλλο χρόνο παραγωγής. Ή δεν θα επιλέξει τον δρόμο. Επομένως, εγώ, σαν επαγγελματίας, ρωτάω πια που έχω αυτά τα εργαλεία στα χέρια μου. Είναι και πολύ ευχάριστο να το δουλεύω, γιατί πραγματικά. Το ίδιο είναι να ψάχνεις 6 μήνες, το ίδιο είναι να ψάχνεις 3, 2, 1, μια εβδομάδα, ανάλογα το τι ψάχνεις.
Επομένως, εδώ είναι αυτό το θέμα. Κατά πόσο σαν επαγγελματίας δίνεις αυτό το που λες έχει μύθια ή δεν το δίνεις και ενημερώνεις από την αρχή ότι αυτό που ήξερες ξέχασες το, γιατί μέσω τεχνητής νοημοσύνης δεν γίνεται. Και καλείται λοιπόν τώρα το δικό μου επάγγελμα να ενημερώσει τους οργανισμούς και τις επιχειρήσεις ότι δεν υπάρχει εξεπίθεια. Γιατί εμείς και αυτό, στο επιχειρήν τουλάχιστον, κανείς δεν το. Μπαίνεις δηλαδή σε μια σύσκεψη και λέει: έχουμε χρησιμοποιήσει αυτό το AI. Και του λες: μα είναι στο cloud. Μην είσαι σίγουρο ότι αυτό που έχεις βάλει είναι δημόσιο. Και σε κοιτάει περίεργα. Επομένως, αρχίζει λίγο αυτό και ίσως η επιμόρφωση, γιατί πια η τεχνητή νοημοσύνη είναι κάθε μέρα μες στα σπίτια μας. Δεν υπάρχει κάποιος που να μην έχει. Να το ξέρουμε όλοι πια ότι είναι δημόσια τα πάντα. Σε έναν βαθμό, ναι. Είναι Κάπου μαζεύεται αυτή η πληροφορία και στο ευρύ κοινό και στο επιχειρηματικό και πόσο μάλλον στο επιστημονικό. Δεν είμαι στους δικούς σας κύκλους, αλλά εγώ βλέπω από το δικό μου κοινό ότι δεν ακούγεται ότι η πληροφορία δεν είναι ιδιωτική και είναι δημόσια. Πουθενά δεν ακούγεται. Ούτε στα σπίτια, ούτε σε επιχειρήσεις. Δεν είμαι κατά, είμαι υπέρ. Αλλά πρέπει να ξέρουμε όλοι το πλαίσιο που παραδίδουμε και τι. συμφωνώ. Σωστά. Καλά, αυτό είναι και όλο αυτό που είπαμε, ότι η τεχνητή νοημοσύνη πλέον πρέπει να αλλάξει και την κουλτούρα που δουλεύουμε, που σκεφτόμαστε. Δηλαδή αυτό που είπατε προηγουμένως, ότι όντως πρέπει να αλλάξει αυτή η κουλτούρα. Πλέον δεν είναι όλα ιδιωτικά, πλέον είναι όλα δημόσια. Έχουμε τα open data. Δηλαδή έχει αλλάξει όλη η κουλτούρα και πρέπει να ακολουθήσουμε το νέο αυτό ρεύμα. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Δεν ξέρω στο chat, μισό λεπτό να δω αν υπάρχει κάτι στο chat. Δεν υπάρχει κάτι στο chat. Κυρία Κρούσκα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ Αλλά και επειδή την φράση.